εκτίμηση της Θεοτόκου δεν ονομάστηκε τυχαία Πάσχα του καλοκαιριού. Οι χριστιανοί γιορτάζουν με ιδιαίτερη λαμπρότητα το θάνατο της Θεοτόκου, την ταφή, ανάσταση και μετάστασή της στους ουρανούς. Όπως αναφέρει ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης Ευγένιος, στο μήνυμά του δεν είναι η μέρα που σημαδεύεται από λύπη, αλλά ελπίδα. Αυτή την ημέρα που γιορτάζουμε την κοίμηση της Παναγίας και χαιρόμαστε, γιατί όπως λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, θυμήρης γάρ και ούπεν θύρης αυτή η πανήγυρης, δηλαδή πρόξενος χαράς και όχι λύπης και όχι πένθους, γιατί γιορτάζουμε την υπέρβαση του θανάτου, γιορτάζουμε την νίκη της ζωής και της ελπίδας. Οι πιστοί παρακολούθησαν τον Όρθρο και τη Θεία Λειτουργία που τελέστηκε χωροστατούντος του Αρχιεπισκόπου Κρήτης στην Παναγίτσα Μασταμπά. Ο ποιμενάρχης της Κρήτης έκανε ιδιαίτερη αναφορά στη ξεχωριστή θέση που έχει η Παναγία στη ζωή των πιστών, μητέρα και προστάτηδα όλων. Γιορτάζουμε τη μητρική σχέση που μας ενώνει με το ιερό πρόσωπο της Παναγίας μας. Δεν ξέρω αν έχουμε όλοι συνειδητοποιήσει αυτήν την τρυφερή οικειότητα που μας ενώνει μαζί της. Είπα μέσα στον κόσμο ότι ένας ποιητής του περασμένου αιώνα, αναφερόμενος στην Παναγία, την ονόμασε ως εξής: «Βασίλισσα της Εκκλησιάς, σε κράζει η καμπάνα, μα η δική μου η καρδιά κίνη σε κράζει μάνα», γιατί ακριβώς αυτήν την σχέση αισθανόμαστε. Ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης αντάλλαξε ευχές με τους πιστούς, οι οποίοι κατέκλυσαν την Εκκλησία. Ο εορτασμός της ημέρας ήταν λαμπρός, ενώ ευδιάθετος και πάντα προσιτός, ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης συνομίλησε με τους πιστούς, οι οποίοι απάντησαν με μαντινάδες. «Άμα δεν δώσεις, μη ζητάς, μην έχεις απαιτήσεις. Ποτέ δεν βγάνει βιόλα ανθώα, δεν την εποτίσεις». Στο μήνυμά του, ο Αρχιεπίσκοπος σημείωσε πως σε δύσκολες στιγμές η Θεοτόκος μας στηρίζει, μας οδηγεί στην αλήθεια και την αιωνιότητα. «Ως μητέρα του εσταυρωμένου Χριστού μας και μητέρα όλων των εσταυρωμένων ανθρώπων, που ο καθένας μας ξέρει το σταυρό που σηκώνει, αλλά και μητέρα του Αναστημένου που χαρίζει την Ανάσταση σε όλους. Γι' αυτό αυτή η μέρα, παρά το ότι θα έπρεπε να είναι πένθυμη, το ξαναλέω, είναι εξόχως χαρμόσυνη